Το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών «Η διατροφή στην υγεία και στην νόσο» δημιουργήθηκε από την ανάγκη εκπαίδευσης των λειτουργών υγείας στη διατροφή που θα φανεί χρήσιμο στην καθημερινή κλινική πράξη. Το πρόγραμμά μας έχει στόχο την υψηλού επίπεδου μεταπτυχιακή εκπαίδευση με την αξιοποίηση των γνώσεων και των εμπειριών των μελών ΔΕΠ του Τμήματος Ιατρικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, αλλά και μελών ΔΕΠ από άλλα τμήματα της ημεδαπής με αποδεδειγμένη εξειδίκευση στη διατροφή με αποτέλεσμα την κατάρτιση στελεχών υψηλού επιστημονικού επίπεδου και την ανάπτυξη ποιοτικής έρευνας. Το μεταπτυχιακό μας δέχεται μέχρι 60 φοιτητές σε κάθε κύκλο σπουδών. Λειτουργήσε για πρώτη φορά από το ακαδημαϊκό έτος 2015-2016, βρισκόμαστε δηλαδή στο 10ο χρόνο λειτουργίας του και μέχρι σήμερα έχουν παρακολουθήσει το πρόγραμμα περίπου 500 φοιτητές, με 362 από αυτούς να έχουν ήδη αποφοιτήσει. Το πρόγραμμά μας έχει διάρκεια 3 ακαδημαϊκά εξάμηνα. Στα 2 πρώτα γίνεται παρακολούθηση με μαθήματα από αμφιθεάτρου των φοιτητών, ενώ στο τρίτο εξάμηνο γίνεται εκπόνηση μεταπτυχιακής διπλωματικής εργασίας και υλοποίηση πρακτικής άσκησης. Συνολικά αποδίδονται 90 διδακτικές μονάδες. Απασχολεί 34 μέλη ΔΕΠ από το Τμήμα Ιατρικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, 9 μέλη ΔΕΠ από άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, 5 μέλη ΔΕΠ εκτός του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, ενώ οι υπόλοιποι είναι εξωτερικοί συνεργάτες διαφόρων ειδικοτήτων και βαθμίδων με αναγνωρισμένο επιστημονικό έργο. Συμπερασματικά, ο σκοπός του προγράμματος σπουδών «Η διατροφή στην υγεία και στην νόσο» είναι η κατάρτιση και εξειδίκευση στελεχών υψηλού επιστημονικού επίπεδου για την αγορά εργασίας, ικανά να στελεχώσουν στρατηγικούς τομείς της δημόσιας διοίκησης, των πανεπιστημίων, των ερευνητικών Ινστιτούτων, των ιατρικών κέντρων και εργαστηρίων ή να συνεχίσουν σπουδές διδακτορικού επίπεδου εφόσον το επιθυμούν. Εδώ λοιπόν είναι το εργαστήριο μελέτης διαταραχών κινητικότητας του γαστεντερικού σωλή. Είναι άτομα που έχουν πρόβλημα στη σύντησή τους, στην πρόσληψη τροφής. Είναι αυτά τα οποία θα υποβληθούν σε ειδικές εξετάσεις μανομετρίας. Ασθενείς που έχουν χρόνια γαστροσοφαγική παλινδρόμηση ή νοσήματα αντίστοιχα, ακόμα και βαριατρικά νοσήματα, θα έρθουν εδώ να υποβληθούν στις αντίστοιχες εξετάσεις πεχαμετρίας και μανομετρίας. Οι φοιτητές λοιπόν του μεταπτυχιακού θα αποκτήσουν γνώσεις σχετικά και με το αντικείμενο αυτό, καθότι σχετίζεται πάρα πολύ στενά με την πρόσληψη τροφής και τα προβλήματα τα οποία προκύπτουν όταν αυτή δεν μπορεί να διέλθει από το γαστεντερικό σωλήνα. Εδώ είναι η καρδιά των ERCP. Εδώ γίνονται λοιπόν προηγμένες παρεμβατικές πράξεις που αφορούν τα χοληφόρα, το πάγκρεας, το ύπα και τις αντίστοιχες ασθένειες. Οι φοιτητές λοιπόν του μεταπτυχιακού αποκτούν μια πολύτιμη εμπειρία, βλέποντας και γίνοντας οι ίδιοι αυτόπτες μάρτυρες του τι μπορεί να προσφέρει ένα μεταπτυχιακό με βαθιά γνώση στα αντίστοιχα νοσήματα που αφορούν το ύπα, τα χοληφόρα και τα υπάλ νοσήματα του παγκρέατος.